Καλημέρα φίλες και φίλοι. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο για τα έργα στο Flyover. Σήμερα έχουμε 22 Ιουλίου. Σ' όσοι πήγανε διακοπές, ελπίζω να περάσατε καλά. Σ' όσοι είστε σαν και εμάς, λίγο υπομονή. Οι ζέστες μεγαλώνουν. Μέσα στα μέσα του καλοκαιριού. Σε λίγο όλοι θα τελειώσουμε, θα πάμε και εμείς διακοπούλες. Αυτοί που δεν πάνε διακοπές είναι οι εργάτες και οι εργασίες στο Flyover, τα οποία συνεχίζουν με ασταμάτητο ρυθμό. Βλέπουμε συνέχεια αλλαγές πάνω στο έργο. Περάσουμε τώρα σε λίγο από τη γέφυρα της Πηλαίας, να δούμε την κατασκευή της και δούμε και τον οπλισμό της από την κάτω πλευρά. Να πούμε ότι για άλλη μια φορά σήμερα ο οδηγός μας είναι ο Βασίλης. Καλημέρα Βασίλη. Καλημέρα. Ακούμε τα σχόλιά σας. Προσπαθούμε να οδηγάμε λίγο πιο αργά, χωρίς πολλές μανούβρες, να μπορούμε να πάρουμε όλα τα έργα σε όλο της το μεγαλείο. Εδώ βλέπουμε τη γέφυρα της Πηλαίας και από την κάτω την πλευρά. Και συνεχίζουμε για να πάμε στο πάλι ποτέ τούνελ της Τούμπας. Έχει ελαφρύνει λίγο η κίνηση στον περιφερειακό αυτές τις μέρες. Κλείσαν για τα σχολεία, αρκετός κόσμος λείπει, οπότε και το δικό μας το έργο είναι πιο εύκολο και τα βιντεάκια πιο σύντομα και πιο περιεκτικά. Σήμερα δεν έχουμε χορηγό. Έχει σπάσει άλλωστε και η εμπορική κίνηση. Δεν πειράζει όμως, άμα θέλετε μπορείτε να μου στείλετε ένα PM ή ένα μήνυμα και με πολύ χαρά να μπείτε στο επόμενο επεισόδιο χορηγή. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ότι έχει πέσει και άσφαλτος. Συμβαίνουν και αυτά. Εδώ πέρα το έργο του περιφερειακού. Από εδώ πέρα λογικά θα βγαίνει, είναι η έξοδος του νέου τούνελ που θα γίνει, του μεγαλύτερου τούνελ σε όλη την ελληνική επικράτεια, από ό,τι έχω πληροφορηθεί. Πλησιάζουμε στα έργα. Έχει υψωθεί η τοιχοπία και από τις δύο πλευρές. Έχουν πέσει πολλά κυβικά τσιμέντο. Ένα υπέροχο έργο. Και εδώ πέρα συνέχεια θα δούμε τον οπλισμό, πόσο πολύ έχει προχωρήσει το καλούπομα. Εδώ οι πυλώνες είναι έτοιμοι. Πιστεύω τον Αύγουστο με τον καλό να έχει στηθεί και η επόμενη σειρά και ίσως να έχει γίνει και εδώ πέρα το οδόστρωμα από την επάνω πλευρά. Βλέπω το καλούπομα που συνεχίζεται, θεμελίωση. Εδώ πέρα έχουν πέσει αρκετά πετά τον προηγούμενο μήνα. Συνεχίζουμε την πορεία μας. Να πούμε να κάνετε ένα like και ένα subscribe, βοηθάει ιδιαίτερα το κανάλι μας, να προσφέρουμε με καλύτερες και καλύτερες υπηρεσίες σε όλους τους θεατές μας και όλους τους φίλους και τις φίλες. Να σας δώσω μερικά στατιστικά στοιχεία. Περίπου 1 στους 10 ο οποίος βλέπει τα βίντεο μας είναι από το εξωτερικό. Και κάτι που μας έκανε ιδιαίτερη εντύπωση είναι ότι 1 στους 10 πάλι είναι από τα νησιά. Περιμέναμε θα είχαμε περισσότερους φίλους από την Θεσσαλονίκη και την Αθήνα, αλλά έχουμε και ένα μεγάλο ποσοστό το οποίο έρχεται από τα Δωδεκάνησα και πολλούς χαιρετισμούς στην Χάλκη. Συνεχίζουμε την πορεία μας. Εδώ δεν έχουμε πάρα πολλές αλλαγές από τον προηγούμενο μήνα. Όπως βλέπετε η κίνηση είναι αρκετά πιο ελαφριά. Άλλωστε η κινηματογράφηση γίνεται και στις 10 η ώρα για να αποφύγουμε το μεγάλο κουφούζιο. Είναι και μέσα προς τα Ηλιουπλίου. Τα χωματουργικά, οι σκαφές δουλεύουν.
Μπράβο από τους εργάτες, μπράβο στους μηχανικούς. Το έργο πηγαίνει σφαίρα. Έχουμε και το μπλε καλούπι στο βάθος, το οποίο και αυτό αρχίζει και προχωράει. Όχι, αρχίζει, έχει εδώ και 2 μήνες που φτιάχνει οδόστρωμα. Και σε λίγο θα μπει στους νέους πυλώνες. Αν δεν τον εαυτό σας σε κάποια από αυτά τα βίντεο, θα χαρώ πάρα πολύ να μου κάνετε, να μου στείλετε ένα μήνυμα. Βλέπετε εδώ το οδόστρωμα. Θα είμαι στο Μανιτάρι, όπου και εκεί η έξοδος έχει τελειώσει από τη μια πλευρά. Έχει σχεδόν τελειώσει, το πούμε σωστά. Έχουν πέσει τα τσιμέντα, έχει γίνει το οδόστρωμα, έχει τελειώσει το καλούπωμα και περιμένω να δούμε τι θα γίνει από την άλλη πλευρά και πότε μάλλον. Αν και εδώ βλέπουμε ότι οι πυλώνες έχουν στηθεί, τα χωματουργικά έχουν λίγο πολύ τελειώσει. Να πάμε μια καλύτερη έλλειψη από εδώ. Συνεχίζουμε την πορεία μας για το τρίτο κομμάτι του περιφερειακού και να συναντηθούμε με το κόκκινο καλούπι, το οποίο αργά αλλά σταθερά έχει πλέον ανεβεί σχεδόν όλη την ανηφόρα. Το θυμόμαστε τον Νοέμβριο που είχε κατασταθεί κάτω σκοτά στην έξοδο του Ρετσικίου και που έχει φτάσει σήμερα. Να το εδώ πέρα. Κοιτάξτε. Και συνεχίζουμε ο δρόμος. Βλέπουμε εδώ στα δεξιά διάφορα οικοδομικά υλικά, σίδερα, μονοτικά. Και πάμε για την είσοδο-έξοδο του περιφερειακού. Να πούμε για τους φίλους όσοι θα κινηθούν προς την Ήπειρο ότι δυστυχώς οι εργασίες στα τούνελ δεν έχουν τελειώσει ακόμη. Υπάρχει μια μικρή ταλαιπωρία. Ελπίζω να τελειώσουν σύντομα και τα νέα από εκεί δυστυχώς είναι δυσίωνα. Η είσοδος-έξοδος του περιφερειακού είναι εδώ πέρα. Αρχίζει και παίρνει μια μορφή. Μπορούμε λίγο να βάλουμε τη φαντασία μας να καταλάβουμε ακριβώς πού και πώς θα γίνει. Και είμαστε εδώ πέρα. Βλέπουμε την οδοπία, την τοιχοπία η οποία γίνεται και πως θα κατηφορίζει σιγά σιγά προς αυτό το σημείο περίπου που θα είναι η είσοδος-έξοδος του flyover. Αυτά από εμένα. Καλό καλοκαίρι, καλές διακοπές, να οδηγάτε με ασφάλεια.